Βλέπω και τη γέφυρα εδώ. Δεν ξέρω, έσπασε, παρασύρθηκε από το νερό και βγήκε έξω. Δεν ξέρω, τώρα το βλέπω στην κοιλάδα. Πάρα πολλές λάσπες και βλέπω και τη γέφυρα έξω. Μάτω λάσπες από την πλημμύρα στην κοιλάδα. Εδώ απέναντι από το κολυμβητήριο βλέπετε. Γεμάτο λάσπες. Γεμάτο λάσπες είναι εδώ. Και μέσα στα δέντρα βλέπετε. Χάλια από την πλημμύρα, από τις βροχές στην κοιλάδα πάνω. Δύσκολη κατάσταση με τις λάσπες στην κοιλάδα. Από την πλημμύρα. Χάλια. Βράδυ στην κοιλάδα για περπάτημα και για να δω όλα αυτά με τις λάσπες που γέμισε η κοιλάδα επειδή μάλλον πλημμύρισε το ποτάμι από τις βροχές, από την πλημμύρα στην κοιλάδα. Βέβαια, αυτή η έκλειψη είχε να γίνει εδώ και 200 και χρόνια που υπάρχει αυτό το διάστημα ζωδιακός. Μετά τη φωτιά στην κοιλάδα, τώρα και η πλημμύρα. Το 2020, τι έτος, Θεέ μου. Χώματα, λάσπες από την πλημμύρα. Πάνω στην κοιλάδα είμαι. Στην αρχή της κοιλάδας, γεμάτο λάσπες φυσικά. Παντού λάσπες. Γεμάτο λάσπες ο δρόμος από την πλημμύρα, όσο μπορεί ο Δήμος καθάρισε. Τι να κάνω. Χάλια έγινε η εθνική αντίσταση από τις λάσπες. Όλες αυτές οι λάσπες είναι από τα νερά που πλημμύρισε πάνω στην κοιλάδα. Το ποτάμι λογικά. Πρέπει να καθαριστεί η πόλη. Φρίκι. Το πεζοδρόμιο σε κεντρικό δρόμο της πόλης γεμάτο λάσπη από την πλημμύρα, από την κοιλάδα. Γύλισε στην κοιλάδα από την πολύ βροχή το ποτάμι και χάλια μέσα στην πόλη ήρθαν πολλές λάσπες. Φυσικά ο Δήμος καθάρισε τις πολλές λάσπες, αλλά βλέπετε την κατάσταση γενικά.